Άλλη μια φορά που αναγκάζω το Στάμι να κάνει βίντεο μαζί μου, γιατί δεν θέλω να κάνω μόνη. Θα δοκιμάσουμε αυτά τα δύο. Είναι κινέζικα. Είναι αυτό εδώ. Full viral. Και αυτό εδώ. Θέλω να διαλέξεις εσύ ποιο θα πάρεις. ASMR. Κάνω σαν αυτό στο TikTok. Τζελεδάκια σε σχήμα τάρτας. Dango gummy. Dango shaped gummy. Oh. Αυτό εδώ. Α, είναι τζέλι. Η υφή του είναι σαν να έχεις κάποιο εθισμό στη βενζινόκολλα. Προσπαθώ εγώ. Bye.